Κόλλιας Άγγελος, Athens Throwdown, World Qualifier 3, Skilled Men. Το δέκακι μας, 20 κιλά μπάρα, 10 κιλά plate και 10 κιλά plate. Χρόνο. Τρία, δύο, ένα, πάμε! Μία. Ωραίος. Πάμε για 30 σκηνάκια. Τριάντα, ναι. Πάρτα, ρε, πάρτα. 11 είναι. Σκέψου το, είναι 11. Πάμε. Πάμε, πες. 1, τέλειος εσύ. 2, μπράβο. 3, μπράβο. 4. Πάμε, ρε, πάμε, μη. 5. Συνέχισε στα 11, 6. Πάμε. 7. 8. Πάμε ρε, Τρία, δύο, ένα, μπες. Μην κρατάς πολύ ώρα, ξεκινά κατευθείαν τα σκορ. Πάμε ρε, 10 ακόμα είναι, πάμε, τι είναι 10, πάτα. 1, 2, μπράβο ρε Άγγελε. 3, πού να στο βλέμμα σου. 4, 5, πάμε ρε, 6, πάμε! Πάμε! 8, έλα, 2 είναι! Πάμε, Μπράβο. Έλα, 50 σκηνάκια, τώρα ξεκούραση. Πάμε, Άγγελε, μπράβο, είσαι πολύ καλά. Λίγο πιο μπροστά. Λίγο πιο μπροστά, έλα.
4. Μπράβο ρε, μπράβο. 5. Άγγελε, το βλέμμα στα μερά. Κλείδωσε και πάμε. Τελευταίο. Τρία, 2, 1, μπες. Τελευταία πεντάρα είναι. Πάτα ρε. Όλα, 5 είναι. 5 είναι. 1, το βλέμμα πάνω ρε. 2, 3, πάμε ρε. 4, 5. Ωραίος. 75 είναι, πάμε. 70, 70. 70 είναι. 1, 2, 3. Έλα πιο μπροστά. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Έλα, 9 και τέλος. Σταθερό βλέμμα. 3, 2, 1, 6. Όλα, όλα.